Πάμε να δημιουργήσουμε μια σειρά από παραγωγικά βίντεο, τα οποία θα βοηθήσουν χειριστές να αποκτήσουν καλύτερη εικόνα γύρω από τα drones και τον χειρισμό τους. Αυτό που θα δούμε γενικά είναι υποθετικά σενάρια και πώς αντιμετωπίζουμε και ολοκληρώνουμε το κάθε project. Σε αυτό το επεισόδιο θα εξετάσουμε ένα σενάριο Waypoint Route, το οποίο μας καλεί να αποτυπώσουμε points of interest, σημεία δηλαδή που πιθανά κάποιος πελάτης θέλει να βιντεοσκοπήσει ή να φωτογραφίσει. Στο βίντεο λοιπόν θα πετάξουμε για περίπου 10 λεπτά, αφού πρώτα σχεδιάσαμε στο Flight Hub την πορεία που θα ακολουθήσει το drone. Ο εξοπλισμός που χρησιμοποιούμε είναι Matrice 30T, το οποίο έχει δυνατότητα thermal λήψης. Αυτό που αντιμετωπίσαμε στο συγκεκριμένο project είναι το γεγονός ότι ενώ πετάμε μέσα στον αστικό ιστό, σε μια όχι πολύ πυκνοκατοικημένη περιοχή, στη μέση της διαδρομής, και αφού είχαμε φτάσει περίπου στη μέση της πτήσης, χάσαμε το σήμα αναμετάδοσης. Αυτό δεν σημαίνει ότι διακόπηκε η πτήση, αλλά μόνο η αναμετάδοση στο χειριστήριο. Πάμε να δούμε την πτήση μας. Πετάμε ήδη στα 60 μέτρα, κάτι που επιλέξαμε στο pre-flight check για την απογείωση. Βοηθάει για καλύτερο σήμα και αποφυγή παρεμβολών. Η πτήση περιλαμβάνει 36 waypoints και απόσταση 4.248 μέτρα. Μέσα από την κάμερα FPV βλέπουμε τη συνθήκη πτήσης, άνεμο, και διαπιστώνουμε πως πραγματικά αντιμετωπίζει το drone το σχετικό stabilization της πτήσης. Έχουμε φτάσει ήδη στα 100 μέτρα υψόμετρο σχεδόν, το οποίο έχουμε ορίσει σαν ύψος πτήσης. Η wide-angle κάμερα έχει ένα οπτικό αποτέλεσμα πιο καθαρό και εντυπωσιακό. Η πτήση έχει ήδη ξεκινήσει και προσεγγίζουμε τα σημεία ένα-ένα, χωρίς να διακόπτεται η πτήση, αλλά περνώντας από τα σημεία ομαλά. Ένα μικρό tilt της κάμερας. Βρισκόμαστε περίπου 300 μέτρα μακριά από το home point. Βλέπουμε κάποιες έντονες αλλαγές στις θέσεις κάμερας. Οφείλεται στην επιλογή λήψης που έχουμε καθορίσει. Παράλληλα βλέπουμε και την θερμική προβολή, στην οποία περνώντας από κοντινό πάρκο εντοπίζουμε στη θερμική κάμερα τα θερμικά στίγματα. Το ίδιο εντοπίζουμε και σε κάποιο γήπεδο. Και μετά, επειδή η πτήση μας περνάει από βουνό, δάσος, δεν λαμβάνουμε ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Αλλά από την θερμική κάμερα αναγνωρίζουμε τα πάντα. Εδώ βλέπουμε την πορεία στο βουνό με φωτισμό 0.
Εδώ σε απόσταση περίπου 1,4 χιλιόμετρα και υψόμετρο 145 μέτρα από το έδαφος θα χαθεί το σήμα. Σε αυτό το κομμάτι του βίντεο, το υλικό στην αριστερή πλευρά του βίντεο μας είναι η εγγραφή στην SD card. Μπαίνουμε σε κατοικημένη περιοχή με φως, οπότε ξαναχρησιμοποιούμε wide camera. Η πτήση πραγματοποιείται κανονικά παρόλο που δεν έχει επιστρέψει το σήμα στο controller. Σε αυτό το σημείο λαμβάνουμε σήμα ξανά. Βρισκόμαστε πια μόλις 500 μέτρα από το home point. Κατά τη διάρκεια της πτήσης, στην οποία δεν είχαμε σήμα, το στίγμα στον χάρτη ήταν ενεργό. Ακόμη κάποια τελευταία σημεία, σε ένα ανοιχτό στίβο χωρίς φωτισμό. Ένα όμορφο πλάνο της Αθήνας. Η προγραμματισμένη πτήση έχει ολοκληρωθεί και ακολουθούμε διαδικασία προσγείωσης. Εδώ θα εντοπίσουμε ότι έχουμε χάσει περίπου 1 με 2 μέτρα από το σημείο απογείωσης home point, οπότε καλό είναι να παρακολουθούμε την προσγείωση για πιθανή διόρθωση manual πλέον.
Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας σε αυτό το βίντεο. Είμαστε στη διάθεσή σας για ερωτήσεις και πιθανές απορίες. Σύντομα με νέο σενάριο πτήσης. Με εκτίμηση X-1View Project.